Δεν άκουσα τίποτα. Είναι και η πρεμιέρα μας. Ένα λεπτό. Επειδή είναι η πρεμιέρα μας σήμερα, λέω να αφήσω τα παιδιά να μας πούνε καλησπέρα, αλλά να τα ακούσουμε τα παιδιά. 1, 2, 3. Καταπληκτική. Είμαι ο Δημήτρης Αδάμης, είμαι ο σκηνοθέτης της παράστασης που θα δείτε. Είμαστε οι Μαγικές Βούρες και ξεκινάμε το ταξίδι μας από του Παπάγου και του Χολαργού, εδώ πέρα το υπέροχο κηποθέατρο, με τον Πινόκιο, όπως καλά μάθατε. Σίγουρα, μήπως είναι κανείς που ήρθε να δει τίποτα άλλο? Λοιπόν, θα θέλαμε να έχουμε τους διαδρόμους ανοιχτούς όσο γίνεται, γιατί θα περάσουν οι ηθοποιοί σε λίγο, οπότε καθίστε στις άκρες όσο μπορείτε. Για να σηκώσουν χέρι τα παιδιά που βλέπουν σήμερα θέατρο για πρώτη φορά στη ζωή τους, που δεν έχουν, όχι σε αυτό το θέατρο, ποτέ ξανά. Να σηκώσουν οι διπλανοί τους, τέλος πάντων, να τους βοηθήσουν λίγο. Για να δω. Wow, πολλοί κόσμος. Τι είναι το βάπτισμα? Να τους δώσουμε ένα δυνατό χειροκρότημα που είναι η πρώτη τους φορά στο θέατρο. Τέλεια! Δεν ήταν δυνατό, πιο δυνατό θέλω. Καταπληκτικό. Οι υπόλοιποι τώρα που έχουν ξαναδεί θέατρο, θα θέσω 2 πολύ σοβαρά ερωτήματα. Πρώτο ερώτημα. Μιλάμε την ώρα που βλέπουμε μια παράσταση? Καταπληκτικό. Οι ηθοποιοί μιλάνε, θα δείτε τώρα. Δεν είναι βοβός κινηματογράφος. Δεύτερο σοβαρό ερώτημα. Μιλάνε όμως ακόμα. Οι μεγάλοι, Δεύτερο σοβαρό ερώτημα. Τρώμε την ώρα που βλέπουμε μια παράσταση? Κυρίως. Δεν έπρεπε να το ρωτήσω. Λοιπόν, να εξηγηθούμε. Κανονικά στο θέατρο, όταν από πάνω είναι κλειστό και έχουμε, ξέρετε, εκεί στις μοκέτες, στα βελούδινα, καθίσματα κτλ. Δεν τρώμε, γιατί ακούγονται πάρα πολύ τα πάντα. Εδώ όμως τώρα, πάλι θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε, καταρχάς να μην τρέχετε όπως αυτά τα 2 κοριτσάκια. Να καθίστε στις θέσεις σας, γιατί έχει καλώδια, πρώτον. Δεύτερον, δεν χρειάζεται να μιλάτε για να ακούτε τι λένε οι ηθοποιοί, οι οποίοι θα τα λένε δυνατά, αλλά πόσο και αυτοί δυνατά να τα πούν, αν εγώ μιλάω με τον διπλανό μου, σίγουρα δεν θα τον ακούσω. Και αν τρώω επίσης, ακούω αυτό που τρώω, δηλαδή ακούω κράτς, δεν ακούω τίποτα άλλο. Γι' αυτό, παιδιά μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, μπορείτε να τα αφήσετε για λίγο, ειδικά ότι κάνει φασαρία, νερό μπορείτε να πίνετε, ό,τι θέλετε, και να ευχαριστηθούμε όλη την παράσταση. Συμφωνούμε? Οι πίσω μιλάνε, ναι. Στο τέλος της παράστασης σας έχω δώρο καταπληκτικό σε όλα τα παιδιά. Το έχω υποσχεθεί και θα το κάνω. Λοιπόν, 2 λόγια μόνο. Ο Πινόκιο είναι γραμμένος 1850 παιδιά περίπου, από έναν Ιταλό συγγραφέα που τον λένε Κάρλο Κολόντι. Αυτός ο Κάρλο Κολόντι λοιπόν ζούσε στην Ιταλία και γι' αυτό, όπως θα δείτε, όπως θα ακούσετε μάλλον, έχουμε γεμίσει την παράσταση. Σας θέλω από τους μεγάλους να με βοηθήσουν. Ακούω τους μεγάλους που μιλάνε. Αυτός λοιπόν έζησε στην Ιταλία και όλες μας οι μουσικές, ό,τι θα ακούσετε, ήδη ακούγατε και θα ακούσετε από εδώ και πέρα, είναι όλα, παιδιά, μουσικές από την Ιταλία, και μάλιστα τα τραγούδια της παράστασης είναι από ένα μέρος της Ιταλίας που το λένε Κάτω Ιταλία, και εκεί ζουν από πολλά χρόνια πολλοί Έλληνες και μιλούν και μια πολύ ωραία γλώσσα, τα γρεκάνικα, τα γκρίκο. Να ξέρετε λοιπόν, αν τα ακούσετε ποτέ αυτά τα τραγούδια, ότι είναι από εκεί. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω.